Δεν είναι τίποτα που να μην μπορείς να το κάνεις αρκεί να έχεις τη θέληση. Η ζωή της σε εμπνέει. Η πορεία της σε παρακινεί να κυνηγήσεις τα όνειρά σου και να κατακτήσεις τους στόχους σου. Η Γεωργία Αγγελάκη έφτασε με τους γονείς της στη Νέα Υόρκη σε ηλικία 12 ετών τη δεκαετία του 70. Τότε κατάφερε να τελειώσει μόνο το γυμνάσιο γιατί αναγκάστηκε να δουλέψει για να ζήσει. Η πρώτη της δουλειά ήταν στο σέρβις. Σήμερα κατέχει διευθυντική θέση στο Υπουργείο Παιδείας των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και είναι διδάκτορα στο Πανεπιστήμιο LaGuardia. Όταν μεταναστεύσαμε, οι πρώτες μας δουλειές, και πολλού, όχι μόνο εμένα, και πολλούς άλλους ήταν τα εστιατόρια. Ξεκινήσαμε από το τίποτα. Στη Λάντζα, στο σέρβις. Στο σέρβις ως επιτοπλίστων. Ήταν πολύ δύσκολα χρόνια. Αλλά με επιμονή και υπομονή τα καταφέραμε. Στα 35 της πήρε μία απόφαση που θα της άλλαζε για πάντα τη ζωή. Επέστρεψε στα Θρανία για να σπουδάσει. Ξεκίνησε τις σπουδές της μαζί με τη μεγάλη της κόρη. Σπούδασε κλινική διαιτολογία και υπηρεσία τροφίμων με υποτροφία σε κορυφαία πανεπιστήμια της Αμερικής, στο New York University και στο LaGuardia. Στην αρχή δυσκολεύτηκα, όπως όλα τα πράγματα όταν ξεκινάς κάτι. Δεν είναι εύκολο, αλλά μετά ήταν κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ. Δούλευα την ημέρα και πήγαινα βραδινό πανεπιστήμιο. Είχα και τη βοήθεια και τη συμπαράσταση της οικογένειάς μου. Φοιτήτρια, εργαζόμενη, μητέρα, γιαγιά και σύζυγος, κατάφερε να ανταπεξέλθει σε όλους τους απαιτητικούς ρόλους της ζωής της. Είναι η γυναίκα που φροντίζει για την ασφάλεια και την ποιότητα των τροφίμων που καταλήγουν στα σχολεία της Νέας Υόρκης, από όπου τα παιδιά προμηθεύονται δωρεάν το φαγητό τους. Σήμερα έχει ουσιαστικά υπό την εποπτεία της όλα τα σχολεία της Νέας Υόρκης και υπό την ευθύνη της είναι 1 εκατομμύριο παιδιά. Είναι Διευθύντρια Ασφάλειας και Ποιότητας Τροφίμων του Τμήματος Εκπαίδευσης του Υπουργείου Παιδείας των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Ξεκίνησα από πολύ χαμηλά, από τις κουζίνες. Ανέβηκα σήμερα να είμαι Director στο Food Safety και Quality Assurance. Είμαι πολύ ευχαριστημένη γιατί όχι μόνο στο σημείο που έφτασα, αλλά προσφέρω. Προσφέρω στην κοινότητα, προσφέρω στην πολιτεία, προσφέρω στα παιδιά. Και αυτό είναι κάτι που σε ολοκληρώνει. Μέσα από τις ομιλίες της σε κορυφαία πανεπιστήμια, όπως είναι το Columbia και το New York University, συμβουλεύει και παρακινεί τους νέους να παλέψουν για τα όνειρά τους. Λες στα νέα παιδιά ότι ποτέ να μην σταματάνε, πάντοτε να ακολουθούν τα όνειρά τους. Δεν είναι τίποτα που να μην μπορείς να το κάνεις αρκεί να έχεις τη θέληση. Και πάντοτε να σκέφτονται ότι ό,τι βρουν μπροστά τους, ό,τι εμπόδια βρουν μπροστά τους, όλα θα ξεπεραστούν και όλα θα περάσουν. Άνθρωπος απλός, ζεστός και φιλικός. Μία Ελληνίδα που κάνει υπερήφανη τη χώρα μας στο εξωτερικό. Αγαπά την Κρήτη της και πάντα επιστρέφει στη Σιτία με την οικογένειά της, στο χωριό του άνδρα της, στην Τουρλωτή. Τώρα είμαι εδώ, στην Κρήτη. Με μεγάλη μου χαρά προσπαθούμε να επιστρέφουμε όσο μπορούμε, πιο συχνά γίνεται. Μένουμε βέβαια στη Νέα Υόρκη, αλλά οι οικογένειες και οι ρίζες μας είναι εδώ. Και αγαπάμε πάρα πολύ αυτό τον τόπο. Η ακαδημαϊκή της πορεία συνεχώς ανωδική. Ήδη έχει δημοσιευτεί ένα σύγγραμμά της, μία έρευνα που έχει πραγματοποιήσει, ενώ τώρα ετοιμάζει και βιβλίο. Πώς αντιμετωπίζουν μία Ελληνίδα μέσα στο Υπουργείο Παιδείας? Κριτικό επίθετο, πώς αντιμετωπίσαν? Είναι, πραγματικά είναι λίγο παράξενο, γιατί στον κλάδο μου είμαι η μόνη. Γιατί είναι λίγες οι θέσεις, πιο πολλές αυτές θέσεις, directors και αυτά, καταλήγονται από άντρες και συνήθως είναι δύσκολο να ακούς Αγγελάκης το όνομα στα αγγλικά. Αλλά το έχουν συνηθίσει όλοι. Έχουν μάθει να το προφέρουν.